Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, σε ευχαριστώ διότι με αξίωσες να τελειώσω τον δρόμο του μαρτυρίου μου. Σε παρακαλώ άκουσε την προσευχή μου και χάρισε το έλεος σου σε όλους όσοι θα τιμούν τη μνήμη μου και θα επικαλούνται το όνομά σου δι' εμού. Δώσε ειρήνη στις οικογένειες. Ευλόγησε τα σπίτια και τις πόλεις όπου θα φυλάσσονται τα λείψανά μου. Μην αφήσεις να πλησιάσουν εκεί πείνα, αρρώστια, σεισμός, φωτιά ή καταστροφή. Φύλαξέ τους από κάθε κακό, διότι εσύ είσαι ο Θεός του ελέους και των ικτιρμών. Όποιος θα έχει στο σπίτι του ένα μικρό μέρος από τα τίμια λείψανά μου ή θα αναγράφει το όνομά μου προς τιμήν μου, ας μη γνωρίσει κακό. Μη δώσεις στους τόπους αυτούς να στερηθούν των αγαθών σου. Ελέησε, Κύριε, τους δούλους σου και χάρισε τους υγεία, μακροημέρευση και κάθε αγαθό, για να δοξάζουν το Πανάγιο όνομά σου στους αιώνες των αιώνων. Αμήν.